Πάλι ταξίδι. Βαθμολογώ φαγητά και μέρη, αυτή τη φορά στο Εδιμβούργο. Και φυσικά ξεκινάμε αφήνοντας τα πράγματα στο δωμάτιο. Μείναμε στο Ibis Hotel. Ένα αρκετά ικανοποιητικό κατάλημα. Εδώ σας δείχνω λίγο πώς ήταν μέσα το δωμάτιο. Ήταν αρκετά κεντρικά, να δείτε εδώ. Και φύγαμε αμέσως για τη βόλτα. Ξεκινήσαμε λοιπόν το Royal Mile. Στον δρόμο όλα τόσο γραφικά, με ανθρώπους να παίζουν γκάιντα. Γενικά αρχιτεκτονική απίστευτη. Η Σκωτία άλλωστε θυμίζεται για όλα αυτά τα παραμυθένια κτίρια. Και πραγματικά, όπου και να κοιτάξεις, είχε και κάτι διαφορετικό. Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε κι εσείς το σοκ μου από αυτά που έβλεπα. Στο τέλος του Royal Mile βρίσκεται φυσικά το κάστρο του Εδιμβούργου, η κορυφή δηλαδή του λόφου πάνω στον οποίο είναι χτισμένο το Εδιμβούργο. Ένα μέρος με πραγματικά τεράστια ιστορία, απίστευτη ομορφιά και πάρα πολλά κτίρια και διάφορα πράγματα έτσι να δείτε από την τότε εποχή. Η είσοδος για να μπείτε είναι περίπου 22-23 ευρώ το άτομο, δώσαμε περίπου 40 λίρες για να μπούμε. Επίσης, όπως θα δείτε, το μεγαλύτερο μέρος του καταλήγει σε διάφορες θέες, γιατί πραγματικά είναι η κορυφή του λόφου. Και αφού το γυρίσαμε όλο, επιλέξαμε να πάμε να φάμε στο Bubba Q, ένα αρκετά ιδιαίτερο μαγαζί που έχει αρκετό ενδιαφέρον, καθαρή αμερικανιά βασικά, και από τιμές δεν ήταν τόσο ψηλά. Σας δείχνω και εδώ λίγο τον κατάλογο για να καταλάβετε πού περίπου κυμαίνονται οι τιμές. Μέσα ο χώρος θυμίζει λίγο κλασική αμερικάνικη αλυσίδα. Και από φαγητά διαλέξαμε το barbecue chicken stack με το barbecue chicken melt. Να τονίσω βασικά ότι είναι πάρα πολύ καυτερά και τα δύο. Αφού φάγαμε και αφού κάναμε μια γρήγορη βόλτα στο υπόλοιπο Εδιμβούργο, δεν γινόταν να μην περάσουμε από το Scott Monument, που αρχιτεκτονικά στα ίδια επίπεδα με τα υπόλοιπα που βλέπετε, και αυτά για την πρώτη μέρα.